κάτι που οδηγούσε σε νέα προϊόντα, νέες υπηρεσίες, στην εξέλιξη. Άρα καινοτομία είναι συνυφασμένη με την εξέλιξη. Και όσον αφορά το επιχειρηματικό περιβάλλον, ειδικά στην εποχή μας, η παγκοσμιοποίηση και ο διαρκώς αυξανόμενος ανταγωνισμός επιβάλλουν, θα έλεγε κανείς, στις επιχειρήσεις και όχι μόνο, και στους οργανισμούς και στο δημόσιο τομέα, να καινοτομήσει για να μπορέσει να επιβιώσει καταρχάς και κατ' επέκταση για να έχει και κερδοφορία και συνεχή ανάπτυξη. Η κεντρική ιδέα ποια ήταν, η διρεκτίβα που δόθηκε δηλαδή σχετικά με τις ιδέες? Η κεντρική ιδέα είναι καταρχάς να αναδείξουμε τη σημασία της καινοτομίας με όλες τις δράσεις που κάνουμε, γιατί δεν είναι μόνο ο διαγωνισμός, και επί του συγκεκριμένου θέματος να μπορέσουμε να αναδείξουμε και να προβάλλουμε και να αναπτύξουμε καινοτόμες ιδέες που μπορεί να υπάρχουν σίγουρα σε κάθε περιοχή, σε πολλά μυαλά, είτε είναι αγροτική περιοχή είτε είναι αστική, γιατί στην αγροτική ύπαιθρο έχουμε και τέτοιο ζήτημα. Μπορεί να έχει να κάνει με το μεταδευτικό σύστημα στην αγροτική περιοχή. Μπορεί να έχει να κάνει με τα φωτοβολταϊκά και την ανανεώσιμη ενέργεια. Ακριβώς. Οι τομείς του διαγωνισμού καταρχάς είναι ανοιχτοί. Σε οποιοδήποτε τομέα μπορεί κάποιος να υποβάλει την πρότασή του μέχρι 14 Ιουλίου. Θέλουμε λοιπόν να φωτίσουμε τις ιδέες, light up τις ιδέες που υπάρχουν στο Κιλκής, και η ιδιαιτερότητα είναι ότι ταυτόχρονα, γιατί όλο αυτό είναι στημένο πάνω σε ένα project που τρέχουμε 4 αναπτυξιακές μαζί, με τις Σέρρες, Χαλκιδική και Θεσσαλονίκη, και γίνονται ταυτόχρονα 4 διαγωνισμοί, υπό την ομπρέλα των αναπτυξιακών και ενός κέντρου καινοτομίας που έχουμε συστήσει, και αυτό είναι το πιο σημαντικό ίσως ακόμα και από τον ίδιο το διαγωνισμό, καθώς στείλουμε γραφεία καινοτομίας στις αναπτυξιακές μας εταιρείες, δηλαδή στις 4 αυτές πόλεις, που ειδικά εκτός από τη Θεσσαλονίκη υστερούν σε θέματα μεταφοράς τεχνολογίας και ανάπτυξης καινοτομίας. Οι αγρότες και οι γενικότεροι επιχειρήσεις αισθάνονται απομονωμένοι, και είναι. Δηλαδή, μία ακόμα εγγενής αδυναμία των τοπικών παραγωγικών συστημάτων είναι και αυτό, ότι είναι μακριά από τα κέντρα λήψης αποφάσεων, αλλά και τις χρηματοδοτήσεις. Το μικρό μέγεθος των ελληνικών επιχειρήσεων τις οδηγεί αναγκαστικά στο να διαφοροποιήσουν οι υφιστάμενες καινοτομίες. Δεν είναι εύκολο δηλαδή να δημιουργηθεί μια ριζική καινοτομία όπως ήταν, ας πούμε, η οθόνη αφής της Apple, ας πούμε, Παρ' όλα αυτά όμως το Κιλκής έχει και τη βιομηχανική του περιοχή. Έχει τη βιομηχανική περιοχή. Είναι μια πλούσια περιοχή, δηλαδή. Θέλω να πω, όπου επενδύουν επιχειρηματίες, ανοίγουν εκεί τις επιχειρήσεις τους, μεταφέρουν τις επιχειρήσεις τους. Είναι σημαντική η παραγωγή. Η μεταποιητική κουλτούρα του Κιλκής είναι όντως μακρόχρονη και πολύ σημαντική. Και το ίδιο σημαντικές είναι και μεγάλες εταιρείες όπως η Αλουμίλη, Κλέμαν και κάποιες άλλες, οι οποίες ενισχύουν αυτό το παραγωγικό σύστημα, αλλά είναι το κερασάκι στην τούρτα, ή την κορυφή του παγόβουνου. Από κάτω υπάρχουν μια σειρά από μικρότερες, πολύ μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες όμως και αυτές έχουν ανάγκη να καινοτομήσουν, ανάγκη να διαφοροποιηθούν για να μπορέσουν να επιβιώσουν, όπως είπα. Και αυτό προσπαθούμε εμείς, σαν αναπτυξιακές με τα κέντρα καινοτομίας, να κάνουμε αυτό που ούτως ή άλλως κάνουν οι ιδέες μόνες τους. Οι ιδέες είναι σαν τα κουνέλια. Αν τις βάλεις δύο μαζί, γενοβολάνε. Ακριβώς. Χρειάζεται λοιπόν, δεν χρειάζεται μόνο κίνητρα ή σημαντικά κονδύλια. Χρειάζεται να υπάρχει κουλτούρα καινοτομίας, η οποία φυσικά έρχεται και από την παιδική ηλικία. Έτσι, γιατί ένα σημαντικό στίχημα που έχουμε είναι να αναπτύξουμε αυτή την φιλοσοφία, την κουλτούρα φαντασίας και δημιουργικότητας από τις νεαρές ηλικίες. Γι' αυτό και στο διαγωνισμό μας βάλαμε ως δυνητικούς συμμετέχοντες και τα παιδιά του Λυκείου, τους μαθητές Λυκείου, και φυσικά επιχειρήσεις, επιστήμονες, φοιτητές κλπ. Έχουν έρθει προτάσεις μέχρι στιγμής? Ο διαγωνισμός έχει βγει στον αέρα εδώ και μία εβδομάδα περίπου. Έχουμε όμως τηλεφωνήματα από ενδιαφερόμενους και πιστεύω ότι θα έχουμε σίγουρα προτάσεις, όπως έχουμε, ας πούμε, και με το Πανεπιστήμιο, το Τμήμα Σχεδιασμού Ενδυμάτων που εδρεύει στο Κιλκής, και τα παιδιά εκεί έχουν πολλές, έτσι, και λόγω του αντικειμένου. Νέα υφάσματα, νέες τεχνολογίες. Έχετε κάτι όμως που να ξέρετε περί τίνος πρόκειται, δηλαδή κάποια ιδέα που να είναι... Αυτή τη στιγμή, επειδή δεν έχει καταδεχθεί, δεν έχουμε. Αλλά υπάρχουν στο Κιλκής, και εμείς έχουμε χρηματοδοτήσει μέσω του προγράμματος Leader αρκετές μάλλον επιχειρήσεις που έχουν καινοτομικά δεδομένα. Αλλά και έχουμε και άλλες, όπως μια που φτιάχνουν ρομπότ τα οποία κινούνται στα χωράφια και μπορούν να εντοπίζουν ζυζάνια και να τα καταπολεμούν αυτόματα. Βέβαια. Ή να βλέπουν τις χαλασμένες ντομάτες. Αυτά τώρα πρόκειται να γίνουν με AI, γιατί πρόσφατα διάβαζα ένα πρόγραμμα σχετικά με την
σχετικά με την αγροπαραγωγή, αγροβιομηχανία κτλ. Θα υπάρχουν ειδικά μηχανήματα που θα εντοπίζουν τις ντομάτες ή οποιοδήποτε φρούτο ή οποιοδήποτε λαχανικό το οποίο δεν είναι σε κατάσταση, εν πάση περιπτώσει, για να κυκλοφορήσει στο εμπόριο και θα το αποσύρουν ή θα ξέρουν ποιο είναι το φάρμακο εκείνο που θα μπορέσει να βελτιώσει την παραγωγή κτλ. Αυτά όλα είναι σε εξέλιξη. Αυτά όλα μπορούν να τα κάνουν και Έλληνες. Ακριβώς, αυτό είναι σίγουρο. Οι έρευνες έχουν δείξει ότι είμαστε πολύ ψηλά στην παγκόσμια βαθμολογία, στο ταλέντο των Ελλήνων. Η περσινή έρευνα έδειξε ότι είμαστε στο 29%. Η καινοτομία βέβαια δεν είναι εύκολο πράγμα, έτσι, και έχει και μεγάλο κίνδυνο. Από τις 10 startups που ξεκινούν, οι 9 δεν προχωρούν. Τα προβλήματα χρηματοδότησης είναι πολύ σημαντικά και έλλειψης ρευστότητας για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Ναι, γιατί ξεκινάς με αισιοδοξία και με προγραμματισμό και στην πορεία καταλαβαίνεις ότι μάλλον τα πράγματα δεν ήταν έτσι όπως το υπολογίζεις. Το 42% μάλιστα έδειξε η τελευταία έρευνα ότι η αγορά δεν ήθελε καν αυτό το προϊόν της που ήταν το παράγωγο της καινοτομίας. Τι όφελος έχουν οι συμμετέχοντες, πώς επωφελούνται και ποια είναι τα. Ναι, έχουμε θεσπίσει, αθροθετήσει 3 που είναι το λιγότερο, ξεκινάω από αυτό, αλλά είναι το λιγότερο. 3 χρηματικά βραβεία, τα οποία είναι 1.500 ευρώ από την εταιρεία Φάρμα Κουκάκι και 1.000 από την εταιρεία Κλέμαν και 500 από την εταιρεία Τσικομετάλ. Αλλά το κυρίαρχο είναι ότι θα συμμετάσχουμε στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη, στην 89η, με περίπτωρο που εκεί θα προβάλλουμε αφενός μεν όλες τις καινοτομικές ιδέες που θα βραβευτούν, δηλαδή 12 από τις 4 αναπτυξιακές που συμμετέχουν, όπως και η αναπτυξιακή Κιλκής. Επίσης, θα διοργανώσουμε 13 Σεπτεμβρίου το Φεστιβάλ Καινοτομίας εδώ στην αίθουσα Εμίλιος Ριάδης στην έκθεση, όπου θα γίνει μια ημερίδα, workshops, προβολή όλων των ιδεών και η βράβευσή τους. Θα κάνουμε και B2B συναντήσεις για να μπορέσουν να προσελκύσουν χρηματοδότηση και θα είμαστε πάντα δίπλα τους και στη συνέχεια για να μπορέσουν να έρθουν σε σύνδεση, αυτό που λέγαμε προηγουμένως για τη δικτύωση, γιατί είναι το α και το ω για να προσελκύσουν χρηματοδότηση. Θα έχουν δηλαδή όλη την προβολή, αλλά όλες και τις διασυνδέσεις, τις οποίες αναλαμβάνει το Κέντρο Καινοτομίας του Κιλκής και των άλλων αναπτυξιακών, για να μπορέσουν να προωθήσουν αυτή την ιδέα και να βρουν χρηματοδότηση. Υπάρχει και μια ψηφιακή πλατφόρμα καινοτομίας, lighthouseHub.gr, όπου εκεί μπορεί να βρει κάποιος πληροφόρηση, αλλά και να καταθέσει μια ιδέα σε εμάς, όπως καταθέτουν και κάποιοι, όπως Ventures Capital, Business Angels και άλλοι φορείς που χρηματοδοτούν καινοτομία, να μπορέσουν να εντοπίσουν ιδέες και να πούνε αυτήν εδώ θέλω να την χρηματοδοτήσω. Πολύ ωραία.